Κύριε Καραμανλή, σας ευχαριστούμε πολύ που δεχτήκατε να μας μιλήσετε. Αλήθεια, πώς πήρατε τη μεγάλη απόφαση να αφήσετε το PlayStation? Όλο αυτό τον καιρό που κρύβεστε, ποια επαγγέλματα έχετε προσποιηθεί ότι κάνετε για να μην σας αναγνωρίζει ο κόσμος? Το σεισμολόγο, τον πυροσβέστη, τον αστυνομικό και τον πρωθυπουργό. Πολύ ενδιαφέρον. Ας περάσουμε και στην ειδικότητά σας τώρα, τα αθλητικά. Αλήθεια, ποια ομάδα πιστεύετε ότι θα πάρει φέτος το πρωτάθλημα? Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι όλες οι ομάδες έχουν πιθανότητες να διακριθούν και να πάρουν και την αρχή του. Κύριε Καραμανλή, με σοκάρετε. Την απομάκρυνση του Πάβη του Ντενέ, πώς την είδατε, την περιμένατε? 3-4 αγωνιστικές έχουν περάσει και έχουν αλλάξει ήδη 4 προπονητές μεταξύ των 16 ομάδων. Και φαντάζομαι τους επόμενους μήνες θα γενικευθεί το φαινόμενο. Μάλιστα. Την κατάσταση στην ΑΕΚ πώς τη βλέπετε? Αυτή τη στιγμή, κατά την άποψή μου, η ΑΕΚ έχει ένα μεγάλο μονί, τον Μπάγεβιτς. Όχι, έχετε χάσει επεισόδιο. Ο κύριος Μπάγεβιτς έφυγε. Η γνώμη σας για τον Βαλβέρδε, ποια στοιχεία του σας αρέσουν? Δύο πράγματα είναι αναμφισβήτητα. Η σοβαρότητα, η πειθαρχία, η αυτοπειθαρχία. Από όπου πέρασε, άφησε αρχή του. Γιατί δεν βάζει το Φετφατζίδι, ξέρετε? Ο προπονητής ξέρει καλύτερα από όλους μας. Από όλους μας. Από όλους μας.